Επανήλθαμε, κυρίες και κύριοι, για το δεύτερο μέρος της σημερινής εκπομπής. Νωρίτερα είχαμε κοντά μας τον κύριο Ανδρέα Στεφανίδη, τον πρόεδρο Ελληνικού Συνδέσμου Νέων Επιχειρηματιών Αθήνας. Μιλήσαμε για τις δράσεις ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας και έγινε και μια αναφορά για τους business mentors. Νομίζω περισσότερες πληροφορίες πάνω σε αυτό το κομμάτι μπορεί να μας δώσει ο κύριος Τόλης Σαϊβαλής, ο οποίος είναι business strategist mentor. Καλό απόγευμα και σε εσάς. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθατε. Αρχικά να ξεκινήσουμε με το τι είναι ένας business mentor για όσους μας παρακολουθούν και δεν γνωρίζουν. Ένας business mentor, όπως ξέρετε, προέρχεται και από την Οδύσσεια και από τον Όμηρο. Ο μέντορας ήταν η Αθηνά που παρουσιάστηκε στον τηλέμαχο προκειμένου να τον βοηθήσει να κάνει κάτι και να πάρει μια απόφαση. Ο mentor λοιπόν είναι αυτό. Είναι κάποιος που σε καθοδηγεί διακριτικά προκειμένου να πας εκεί. Η διαφορά του από έναν consultant είναι ότι ο mentor συνήθως μένει μόνο στην καθοδήγηση και δεν είναι hands-on implementation, όπως λέμε, δηλαδή δεν κάνει ο ίδιος την εργασία. Εγώ έχω εμπειρία και σαν consultant και λειτουργώ και σαν consultant, αλλά πλέον είμαι και business strategy mentor σε startups. Πάντως, νομίζω στην Ελλάδα σαν όρος δεν είναι διαδεδομένος. Είναι κάτι το οποίο σιγά σιγά αρχίζει να υπάρχει στην Ελλάδα και να αναπτύσσεται, αλλά μην ξεχνάτε ότι στην Ελλάδα δεν είναι διαδεδομένη και η επιχειρηματικότητα γενικότερα. Δηλαδή, στο επίπεδο των επιχειρήσεων, τι ακριβώς προσφέρετε εσείς ατομικά? Εγώ συνήθως την ιδιότητα που παίρνω μια επιχείρηση από την αρχή της, ένα startup όπως το λέμε εμείς, και τους βοηθώ τόσο να στήσουν την ιδέα τους, σε επίπεδο επιχειρηματικό όμως, δηλαδή να φτιάξουν ένα business plan, να πάμε ένα βήμα παρακάτω. Άρα τους δίνετε και πρακτικές συμβουλές? Πρακτικές συμβουλές, ναι, γιατί εγώ έχω και εμπειρία ως consultant και έχω και εμπειρία και ως τέλεχος σε πολλές βιομηχανίες. Και δεύτερον, να τους παίρνουμε από το χέρι, όπως το λέμε εμείς απλά, και τους πηγαίνουμε εκεί, δηλαδή τους βοηθάμε να πάμε να γνωρίσουν ανθρώπους, να γνωρίσουν επενδυτές, να βρούνε χρήματα σε επενδυτές, να πάνε σε κάποια άλλη χώρα, στη χώρα που θα ήταν κατάλληλο να δικτυωθούν, να βρούνε εξαγορά από κάποιον, να συνεργαστούν με κάποιον άλλον και να γίνουν merge. Όλη αυτή η διαδικασία της επιχειρηματικής ανάπτυξης. Αυτό, κύριε Σαϊβαλή, συνεπάγεται συμμετοχή σας στο επιχειρηματικό σχέδιο ή απλώς υπάρχει μια αμοιβή? Όχι απαραίτητα. Στο εξωτερικό είναι σύνηθες το να παίρνει και αμοιβή και συμμετοχή ένας mentor, όπως και ένας consultant. Τους λέμε advisors αυτούς. Μπαίνουν στο board ή δεν μπαίνουν στο board, παίρνουν ένα μικρό ποσοστό της επιχείρησης και αυτό είναι και το κίνητρό τους και μεταξύ μας αυτό είναι και το κίνητρο κάποιου mentora. Αλλά δεν είναι απαραίτητο. Μάλιστα. Αναφερθήκατε προηγουμένως ότι στην ουσία χτίζετε γέφυρες με το εξωτερικό. Από όσο γνωρίζω, δραστηριοποιείστε στην άλλη άκρη του Ατλαντικού. Ναι. Έχετε φύγει από την Ευρώπη, έχετε πάει στο Σαν Φρανσίσκο, αν δεν κάνω λάθος. Silicon Valley, ναι, Καλιφόρνια. Και φέρνετε σε επαφή Έλληνες επιχειρηματίες με το εξωτερικό. Τι ακριβώς κάνετε? Εγώ τους παίρνω από το χέρι, όπως είπα και πριν, και πάμε μαζί εκεί. Κάνουμε μαζί fundraising, κάνουμε μαζί επιχειρηματική ανάπτυξη, πάμε μαζί σε events, δημιουργούμε μαζί το business strategy, ό,τι χρειάζεται με λίγα λόγια για να γίνει. Θα πρέπει να αποκόψουν τους δεσμούς τους με την Ελλάδα ή μπορεί να αφορά και επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται, έχουν την έδρα τους στην Ελλάδα, απλά θέλουν να δικτυωθούν? Και τα δύο είναι απάντηση. Δεν είναι απαραίτητο να κόψει κάποιος τους δεσμούς και δεν είναι αυτός ο σκοπός. Βέβαια, για να είσαι στο κατάλληλο οικοσύστημα, δυστυχώς ή ευτυχώς, πρέπει να είσαι εκεί, δεν ωφελεί να είσαι στην Ελλάδα, αλλά μπορείς να έχεις την ομάδα σου στην Ελλάδα και να μεταφέρεις εκεί τον διευθυντή σου ή να προσλαμβάνεις και εκεί ανθρώπους προκειμένου να πετύχεις το στόχο σου. Δεν είναι απαραίτητο να κόψουμε τους δεσμούς. Μάλιστα, εμείς δημιουργούμε και θέσεις εργασίας έτσι, γιατί οι περισσότερες επιχειρήσεις που πάμε στην Αμερική και σηκώνουμε χρήματα ή παίρνουμε εξαγορές ή κάνουμε organic growth, ανάπτυξη δηλαδή, και σιγά σιγά τα πάμε καλά, συνήθως δημιουργούν θέσεις εργασίας πίσω στην Ελλάδα. Και στην πρώτη μου εταιρεία η μηχανική μας ήταν στην Πάτρα και στη δεύτερη εταιρεία που σηκώσαμε χρήματα η μηχανική και η ομάδα 8 ατόμων ήταν στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή δεν σταματά αυτό. Και κατ' εμέ είναι και ένας τρόπος για να έρθει η ανάπτυξη και θέσεις εργασίας εναλλακτικά. Βοηθάμε μια εταιρεία να πάει πραγματικά να αναπτυχθεί εκεί που πρέπει, ώστε να έρθει πίσω και να δημιουργήσει πρώτον θέσεις εργασίας, δεύτερον να προσφέρει την τεχνογνωσία της, γιατί είναι απίστευτη αυτή η τεχνογνωσία. Γενικότερα είμαστε υπέρ της κινητικότητας και το έχουμε πει πολλές φορές από αυτή την Αυτή η επιστροφή, κυρία Σαϊβαλή, γίνεται πλέον πάντα υπό την ιδιότητα της ελληνικής επιχειρήσεως ή αποκτά άλλο καθεστώς επιχειρηματικό? Αποκτά άλλο καθεστώς. Εκ της μετοχικής της βάσεως της Ηνωμένες Πολιτείες. Εδώ θα ακουστώ κάπως αιρετικός, ίσως και λίγο πολιτικός. Εγώ είμαι πολύ κατά του εταιρικού καθεστώτος της Ελλάδος. Δεν βοηθά καμιά επιχείρηση να αναπτυχθεί. Και του φορολογικού καθεστώτος της Ελλάδος δεν βοηθά κανέναν επιχειρηματία να αναπτυχθεί.
Άρα λοιπόν, ναι, πρέπει μια εταιρεία που θέλει να κάνει προκοπή σε εισαγωγικά στο εξωτερικό να έχει και την έδρα της στο εξωτερικό. Στην Αμερική, οι Αμερικάνοι δεν επενδύουν σε μια εταιρεία, ακόμη και αν είναι αναπτυγμένη, αν δεν έχει την έδρα της σε ένα state στην Αμερική, συνήθως στο Delaware, που η φορολογία είναι 0,09%. Έτσι, οπότε φαντάζεστε την τεράστια διαφορά, όπου βοηθάει όμως και η νομοθεσία, γιατί σου επιτρέπει να μην έχεις συμμετοχικό κεφάλαιο αμέσως, να μην χρειαστεί να βάλεις υποχρεωτικά μετόχους, δεν έχεις φορολογία και ένα σωρό. Άρα η επιχείρηση αυτή επανέρχεται στην Ελλάδα ως ξένος επενδυτής. Συνήθως ως ξένος επενδυτής, ή αυτό που πολλές φορές έχει συμβεί, δημιουργούμε ένα υποκατάστημα στην Ελλάδα, κανονικά, με έδρα στην Ελλάδα, αλλά το IP, το Intellectual Property και τα κεντρικά είναι πάντα. Έτσι. Έτσι. Μπορούσαμε να το μεταφράσουμε έτσι. Γενικότερα, ως προς τις δράσεις ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα, πώς βλέπετε τα πράγματα, γίνονται κινήσεις? Όχι. Και αν δίνονται κίνητρα, αυτό. Όχι, δεν δίνονται κίνητρα, αλλά εδώ επιτρέψτε μου να πω ότι εγώ είμαι κατά των κρατικών κινήτρων. Δεν μ' αρέσει η κρατική χρηματοδότηση, δεν ήμουν ποτέ αυτής της λογικής. Μπορούμε και μόνοι μας να κάνουμε επιχείρηση. Δεν χρειαζόμαστε την υποστήριξη του κράτους. Για την ακρίβεια, δεν θα έπρεπε να έχουμε καμία επαφή με το κράτος για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε, γιατί δεν βοηθά το κράτος σε κάτι τέτοιο. Άρα, όχι είναι απάντηση, αλλά από την άλλη, έχουμε καταπληκτικά ταλέντα, έχουμε καταπληκτικούς επιστήμονες, έχουμε πάρα πολλές ωραίες ιδέες που δυστυχώς λόγω οικοσυστήματος δεν ξέρουν τι κάνω τώρα. Και λόγω έλλειψης χρηματοδότησης πολλές φορές. Χρημάτων, να το πω σωστά, πρόσβαση σε κεφάλαια, να το πω πιο σωστά, γιατί η χρηματοδότηση θεωρητικά υπάρχει μέσω του κράτους, μέσα από τα προγράμματα του ΕΣΠΑ κτλ. Που όμως σε εγκλωβίζουν και σε μια πραγματικότητα ελληνική, ευρωπαϊκή. Αλλά αν κάποιος ως ιδιώτης θέλει να πάρει ένα δάνειο από μια τράπεζα. Θα ήθελα στο σημείο αυτό, για να διευκολύνουμε και τους τηλεθεατές να καταλάβουν τι εννοεί ο κύριος Αϊβαλής και να τον βοηθήσω κι εγώ δηλαδή. Σε παγκόσμιο επίπεδο υπάρχουν πάρα πολλά κινούμενα κεφάλαια, τα οποία αναζητούν ευκαιρίες. Στις Ηνωμένες Πολιτείες και σε άλλες χώρες, όπου και το επίπεδο της υψηλής τεχνολογίας είναι πολύ καλό. Λοιπόν, αυτά τα κεφάλαια, η πρόσβαση είναι εύκολη. Αρκεί βέβαια η ιδέα να είναι καλή, ώστε να προσελκύσει, αν θέλετε, ρίσκο που αναλαμβάνει κάποιος επενδυτής. Αλλά τέτοια κεφάλαια υπάρχουν πάρα πολλά και είναι αυτά που κρατάνε και την παγκόσμια οικονομία στο επίπεδο που βρίσκεται σήμερα. Άρα λοιπόν δίνουμε έμφαση στο πώς μπορεί κάποιος να πουλήσει την ιδέα του για να προσελκύσει κατά κάποιο τρόπο τα συγκεκριμένα κεφάλαια. Εκεί, κυρία Ακριβού και Βαλή, είναι το μεγάλο μειονέκτημα της Ευρώπης, ότι τα κεφάλαια αυτά πλέον δεν έχουν μεγάλη εμπιστοσύνη στην Ευρώπη για συγκεκριμένους λόγους. Δηλαδή θεωρούν ότι η Ευρώπη είναι μια κοινωνία γερασμένη δημογραφικά, είναι μια κοινωνία αρκετά αγκυλωμένη, με πολύ χαμηλή κινητικότητα. Δεν έχουν λοιπόν εμπιστοσύνη στην Ευρώπη. Το θέμα λοιπόν για την Ευρώπη σήμερα, αν θέλει να έχει ανάπτυξη αύριο, είναι πώς θα προσελκύσει τέτοιου είδους κεφάλαια. Κύριε Αϊβαλή, έτσι σχόλιο δικό σας. Είναι πολύ δύσκολο να προσελκύσει η Ευρώπη κεφάλαια, τουλάχιστον με Άραβες επενδυτές με τους οποίους συνομιλώ, με Αμερικανούς επενδυτές. Αυτοί θεωρούν ένα αστείο την ευρωπαϊκή αγορά, γιατί είναι μια κομματιασμένη αγορά χωρίς κοινή λογική. Αυτό το ξέρετε και οικονομικά. Το ίδιο ισχύει και για την Ελλάδα. Δεν επιτρέπει το φορολογικό και εταιρικό καθεστώς ακόμα και σε ένα ξένο επενδυτή να έρθει και να μπει εδώ, όταν θα φορολογηθεί το κεφάλαιό του πρώτα απ' όλα ή όταν θα πρέπει να γίνει αξιολόγηση μιας ελληνικής εταιρείας με ελληνικά δεδομένα που είναι συνήθως τζίρι και κέρδη, κάτι που δεν ισχύει στην Αμερική. Και είναι και ασταθές. Βέβαια. Επίσης, αν ήταν και σταθερό, θα ξέρουμε τι έχει να κάνει. Αλλάζει κάθε μήνα. Εγώ πολλές φορές δεν δέχομαι πια και κεφάλαια από Έλληνες επενδυτές. Υπάρχουν, να απαντήσω και σε αυτό που είπατε. Υπάρχουν κάποιοι angels επιχειρηματίες, οι οποίοι επενδύουν ακόμα στα κρυφά, γιατί δεν μπορούν και να βγουν να το πούν. Αλλά δεν γίνεται να γίνει αυτό το πράγμα στην Ελλάδα, γιατί αμέσως θα γίνει με αξιολόγηση ελληνική, με φορολογία ελληνική και με εταιρικό καθεστώς, το οποίο δεν σε αφήνει να αναπτυχθείς και να πας ένα βήμα παρακάτω. Εγώ, ακόμα και αν βρω Έλληνα επενδυτή, θα πάρω τα κεφάλαιά του και θα τον υποχρεώσω να τα επενδύσει σε μια αμερικάνικη εταιρεία στο Delaware. Γιατί μόνο έτσι μπορεί η εταιρεία να αναπτυχθεί και να μπορέσουν να μπουν και οι επόμενοι επενδυτές μετά. Γιατί άμα μπει σε μια ελληνική εταιρεία με 80 ή 60% πλειοψηφία, κανένας founder και startup δεν έχει το κίνητρο για να συνεχίσει την εταιρεία του. Είναι πάρα πολύ απλό. Εσείς τι θα συμβουλεύατε έναν νέο επιχειρηματία που θέλει να κάνει τώρα τα πρώτα του βήματα, γιατί είπατε ότι ασχολείστε κυρίως με startup επιχειρήσεις. Τα πολύ απλά πράγματα. Να το κάνει. Ξεκινήστε και κάντε το, είναι το πρώτο.
Κάντε επιχείρηση και όχι προϊόν, είναι το δεύτερο. Μην κολλάτε στις εταιρείες, είναι το τρίτο. Δεν χρειάζεται εταιρεία για να έχετε επιχείρηση. Μπορείτε να κάνετε μια επιχείρηση και μετά να δημιουργήσετε μια εταιρεία. Και το τελευταίο είναι κάντε το πολύ καλά. Όταν κάνεις κάτι πάρα πολύ καλά, πετυχαίνεις. Σίγουρα. Όταν εννοείται κάντε το πολύ καλά, τι ακριβώς φαντάζομαι το. Αποτελέσματα. Στην Αμερική το λέμε traction. Φέρτε αποτελέσματα. Οι περισσότεροι μένουμε σε μια ιδέα ή σε ένα προϊόν που το φτιάξαμε και το κοιτάζουμε. Αποτελέσματα. Αποτελέσματα θα πει κοιτάξτε μια international αγορά και φέρτε πίσω πελάτες ή χρήστες. Για να είμαστε πιο πρακτικοί, κύριε Ιβαλή, ένας νέος ή μια ομάδα νέων που θέλει να ξεκινήσει αυτό το οποίο λέτε εσείς, μια startup, και να κάνει και αυτά τα ταξίδια στην Αμερική για να βρει ενδεχομένως χρηματοδότες, με τι κεφάλαιο κατά την εκτίμησή σας θα πρέπει να ξεκινήσει εδώ στην Ελλάδα? Πολύ σημαντικό. Το μόνο που χρειάζεται δυστυχώς για εμάς τους Έλληνες για να μπορέσεις να είσαι στο οικοσύστημα της Αμερικής και να διαπρέψεις είναι το κεφάλαιο του να είσαι εκεί. Δηλαδή τα εισιτήριά σου για να πας εκεί και τα ενίκια σου που θα μοιραστείς με κάποιους άλλους για να είσαι εκεί. Αυτό είναι. Το κόστος ζωής έτσι κι αλλιώς στην Καλιφόρνια είναι και πολύ φτηνότερο από εμάς. Άρα λοιπόν όλα τα άλλα δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει κάποιος φραγμός. Εκεί λόγω του networking και των επαφών θα εξελιχθείς. Θα βρεις τον δρόμο σου. Άρα το μόνο κεφάλαιο που πρέπει να υπολογίσεις είναι αυτό. Πόσο χρόνο θα περίπου, δηλαδή πόσο χρονοβόρα είναι όλη αυτή η διαδικασία? Από τη στιγμή που κάποιος θα αποφασίσει να πάει στην Αμερική, για να έχει ένα θετικό αποτέλεσμα, θα το έχει από τον 1 μήνα μέχρι τους 6 με 8 μήνες, ανάλογα την επιχείρησή του. Ναι. Ανάλογα δηλαδή το που δηλαδή, είναι μέχρι τους 8 μήνες θα έχει βρει ενδεχομένως ενδιαφερόμενος να συμμετάσχει. Θα έχει βρει σίγουρα κάτι. Δεν μπορώ να αγγιηθώ ότι θα βρει επενδυτή απαραίτητα ή ότι θα σηκώσει 50 εκατομμύρια ή 5 εκατομμύρια. Μπορεί να βρει $100,000, αλλά θα έχει σίγουρα πάρει αυτό που λέμε εμείς proof of concept και market validation. Δηλαδή θα του έχουν πει αυτό στέκει ή δεν στέκει, άλλαξε το, προχώρα έτσι. Θα του έχουν κάνει όμως τις απαραίτητες συστάσεις, θα τον έχουν συστήσει, θα τον έχουν δει εταιρείες μεγάλες όπως η Google, το Facebook και άλλοι. Και θα ξέρει πολύ καλά που βαδίζει. Εσάς, οι υπηρεσίες σας μέχρι ποιο επίπεδο φτάνουν, δηλαδή μέχρι ποιο σημείο βοηθάτε ως μέντορας πλέον? Εγώ συνήθως φτάνω μέχρι το τέλος, μέχρι και ένα επιτυχημένο exit. Και το έχω κάνει αυτό. Έχουμε κάνει exit με εταιρεία, έχουμε πάρει acquisition offer από εταιρεία στο Silicon Valley. Άρα από το 0 έχω μια ιδέα, μέχρι το έχω οριμάσει και είμαστε 400 άτομα και θέλουμε να μας αγοράσει Google. Μάλιστα. Στα σταδιακά κάνετε λοιπόν όλα τα βήματα από την αρχή μέχρι το τέλος. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, στην Αμερική, επειδή εκεί περνάτε το περισσότερο, προσπαθώ να περνώ. Το περισσότερο χρόνο σας, καταλάβετε ότι η Ελλάδα δεν σας κρατάει για πολλούς λόγους, τουλάχιστον σε επιχειρηματικό επίπεδο. Εκεί τα πράγματα πώς είναι? Σε επιχειρηματικό επίπεδο, δυστυχώς πάλι για μας είναι γονιδιακή η διαφορά. Δηλαδή, οι άνθρωποι σκέφτονται big και σε σπρώχνουν να πας εκεί, θα σε συστήσουν σε άλλους, θα σηκώσουν το τηλέφωνο και μπροστά σου θα πάρουν κάποιον και θα πούν πρέπει να δεις τη Μαρία γιατί έχει κάτι ενδιαφέρον. Θα είναι πολύ ξεκάθαροι, δεν θα σου ξοδέψουν το χρόνο. Γίνονται και συνέδρια, ημερίδες έτσι που να μπορούν να γνωρίζονται επιχειρηματίες μεταξύ τους. Συνέχεια. Φανταστείτε ότι κάθε μέρα έχει από 3 έως 10 διαφορετικά event. Άλλα είναι pitching event, δηλαδή να παρουσιάσει την ιδέα σου σε επενδυτές, πραγματικούς επενδυτές. Άλλα είναι networking event, τα οποία πας και γνωρίζεσαι με άλλους ανθρώπους. Και άλλα είναι acceleration event, όπου σου δίνουν πληροφορίες για το πώς να κάνεις τι. Τα περισσότερα είναι δωρεάν. Υπάρχουν και event που πληρώνεις κάποια $, για να μπεις. Πολύ σημαντικό αυτό πάντως, γιατί έχεις το feedback κατευθείαν από την ίδια την αγορά. Γνωρίζεις συνεργάτες, γνωρίζεις άλλους επιχειρηματίες που κάνουν το ίδιο πράγμα και σου ανεβάζουν τον πύχη. Γνωρίζεις συνεχώς επενδυτές. Από έναν δάσκαλο που επενδύει $20,000 μέχρι την Intel Ventures, η οποία επενδύει 20 εκατομμύρια και σου δίνει και letter of intent για να σε αγοράσει, αν φτάσεις και πιάσεις τους στόχους εξ αρχής. Δηλαδή σου λέει: με ενδιαφέρει αυτό να το κάνω, θα ήθελα να σε αγοράσω, αλλά ας δουλέψουμε πρώτα μαζί. Πάρε και $200,000 για να δουλέψουμε μαζί. Πράγματα που εμείς δεν τα φανταζόμαστε εδώ. Οπότε φαντάζεστε ότι το οικοσύστημα είναι καταπληκτικό για να αναπτυχθεί κάποιος και αυτό ανεβάζει και τον πύχη βέβαια. Η πρώτη εντύπωση που είχα ως Έλληνας όταν πήγα εκεί είναι ότι μπήκα ξαφνικά μέσα σε μια Φόρμουλα 1 που έτρεχαν φόρμουλες και έπρεπε εγώ ξαφνικά να προσαρμοστώ σε αυτό. Γιατί όλοι ήταν πολύ ψηλότερα και πιο γρήγοροι από εμάς που ήρθαμε έτσι λίγο και ψάχναμε. Πώς μπήκατε σε αυτό το πράγμα? Και να ολοκληρώσουμε με αυτό. Εγώ το 2009 δημιούργησα ένα event στην Ελλάδα, το Startup Day, το οποίο ήταν ένα pitching event, δηλαδή startups παρουσίαζαν σε angel επενδυτές τους λίγους που ήξερα στην Ελλάδα με σκοπό να σηκώσουν επένδυση. Αυτό ήταν το ένασμα για να ξεκινήσω. Είχαμε μια πετυχημένη επένδυση και μια εξαγορά από το Startup Day στα 14 startup, αλλά δεν βοηθούσε το οικοσύστημα για να γίνει.
Το Silicon Valley ήταν ο τελευταίος μου σταθμός. Είχα δοκιμάσει και τα Εμιράτα και το Λουξεμβούργο ως φορολογικά και εταιρικά καθεστώτα. Και αποφάσισα τελικά ότι τέρμα για μένα η επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα. Ό,τι θα κάνω από εδώ και πέρα θα έχει το Silicon Valley, οπότε και αποφάσισα να μετακομίσω εκεί. Τουλάχιστον είστε από τους λίγους που είναι ικανοποιημένοι με αυτό το οποίο κάνουν. Εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας εδώ. Μας δώσετε ιδέες σημαντικές για όσους τουλάχιστον έχουν αποφασίσει ότι θέλουν να φύγουν από την Ελλάδα και να δραστηριοποιηθούν και αλλού. Υπάρχουν ευκαιρίες, αρκεί λοιπόν να υπάρχουν και τα σωστά άτομα δίπλα μας. Μην κολλάμε στο φύγουν, δεν είναι απαραίτητο το φύγουν. Δραστηριοποίηση θα πει παγκόσμια αγορά και ίσως η Αμερική βοηθάει σε αυτό. Κύριε Παπανδρόπουλε, να ευχαριστήσω και εσάς. Εμείς κάπου εδώ ολοκληρώσαμε και τη σημερινή μας παρουσία. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη στις 5:30 το απόγευμα. Να είστε όλοι καλά, γεια σας.